Αγαπημένοι μου φίλοι, θα μιλήσουμε σήμερα για το πώς ενεργοποιούμε τα τσάκρα μας. Τα τσάκρα μας είναι 7 στο σώμα μας και 3 είναι απάνω από το σώμα μας. Το πρώτο τσάκρα είναι το κόκκινο. Το παίρνουμε από τα πόδια μας πατώντας το χαλί με τις κάλτσες. Κάτω έχει πλακάκι. Το βλέπετε? Πλακάκι, τσιμέντο, άμμος, πέτρες, χώμα, γιόνι. Άσφαλτος όχι και όχι πλαστικά παπούτσια. Τα πλαστικά παπούτσια δεν μας γιώνουνε. Λοιπόν, θα παίρνουμε βαθιές αναπνοές, θα συσπάσουμε 2-3 φορές τον ποπό μας, να ξεκινήσει η κοντουλίνη, θα την καλέσουμε να ξεκινήσει και το πρώτο είναι το κόκκινο, εκεί που είναι η έδρα μας και καθόμαστε. Δεν ανάγκη να είμαστε σταυροπόδι, μπορούμε να είμαστε σε μια καρέκλα ή ξαπλωμένοι. Λοιπόν, το κόκκινο, μετά είναι το βιώνουμε, έτσι, μετά είναι το πορτοκαλί, εκεί που είναι το σεξ, το νερό, το γιν, το γιάν, λίγο πιο πάνω. Είναι πορτοκαλί αυτό. Μετά είναι στο στομάχι μας, το ηλιακό μας πλέγμα, είναι κίτρινο και είναι η δύναμη και η θέλησή μας για ζωή. Αυτά είναι τα 3 ζωώδη μας κέντρα, το κίτρινο, το πορτοκαλί και το κόκκινο. Μετά προχωρούμε στην καρδιά μας, είναι το light πράσινο και εκεί πρέπει να συγχωρέσουμε τον εαυτό μας από ό,τι έχουμε κάνει στους άλλους, πιθανόν χωρίς τη θέλησή μας, και να συγχωρέσουμε και όλους τους άλλους που τυχόν μας έβλαψαν, αν δεν το κατάλαβαν, και τους εχθρούς μας επίσης να τους συγχωρήσουμε, να τους κατανοήσουμε, δεν τους ξεχνάμε, δεν τους κάνουμε παρέα, ας πάνε στο καλό και ας μας αφήσουν ήσυχους. Αν ανοίξουμε την καρδιά μας, ανοίγουμε και το άλλο τσάκρα, το μπλε, που είναι ο λαιμός μας. Ο λαιμός μας είναι η επικοινωνία μας, δεν λέμε ποτέ ψέματα, δεν βρίζουμε και δεν σχολιάζουμε. Μετά είναι ανάμεσα στα φρύδια μας το τρίτο μάτι. Αυτή τη στιγμή είναι διαισθητικό. Πολλές φορές σκεφτόμαστε κάποιον και ο κάποιος μας παίρνει τηλέφωνο. Αργότερα θα γίνει και τηλεκίνηση και θα γίνει η επικοινωνία μας χωρίς να χρειαζόμαστε τηλέφωνο από άνθρωπο σε άνθρωπο. Όταν θα γίνουν οι 3 μέρες σκότους και περάσουμε στην 5η διάσταση. Μετά το τρίτο μάτι είναι εδώ στα φρύδια μας και είναι μόβ. Ανάμεσα στα φρύδια μας και είναι μόβ. Έτσι. Και μετά αφού το ανοίξουμε και αυτό, μην φανταστείτε ότι βλέπουμε τίποτα τρομερό. Πηγαίνουμε πάνω εδώ στο κεφάλι μας, είναι το στέμμα μας. Έτσι, το στέμμα μας, εδώ πάνω στο κεφάλι μας, στην κορυφή είναι το στέμμα μας, είναι λιλά. Ανοίγει ένα λουλούδι, φανταστείτε ότι ανοίγει ένα λουλούδι του λωτού, με πέταλα συνέχεια και συνέχεια. Όταν βγούμε από αυτό το τσάκρα επάνω το λιλά, έχουμε ξεμητήσει ήδη στο σύμπαν. Αν τα ανοίξουμε όλα αυτά, και μεγάλη σημασία έχει η καρδιά μας να την ανοίξουμε και να αγαπάμε τα πάντα άδολα, όλη τη δημιουργία, αυτά που ακούτε είναι κλαδιά εδώ που σέρνονται στους τοίχους μας. Έχουμε τρομερό βοριά και τρομερό κρύο σήμερα. Είναι Κυριακή, είναι 21 του μηνός και έχουμε έναν τρελό άνεμο εδώ στο κοκόνι. Λοιπόν, αν τα ανοίξετε αυτά τα τσάκρας όπως είπαμε και ρόλο κλειδί παίζει καρδιά, θα βρεθείτε μετά στο αιθερικό τσάκρα και εκεί στο αιθερικό τσάκρα θα δείτε ένα σχήμα σαν αυτό εδώ. Αυτό εδώ το σχήμα είναι το Μερκάμπα. Είναι 2 πυραμίδες ανεστραμμένες η μια μέσα στην άλλη. Εκεί μπαίνει η ψυχή σας, δεν μπαίνετε εσείς βιολογικά, έτσι. Αυτό ακτινοβολεί στο χρώμα της άβρας σας. Ακτινοβολεί στο χρώμα της άβρας σας, λοιπόν, και μετά από αυτό το αιθερικό βγαίνετε στο πλανητικό σας κέντρο. Το πλανητικό κέντρο είναι, βλέπουμε το ηλιακό μας σύστημα, και το συμπαντικό, σας εύχομαι να κάνετε ταξίδια στο σύμπαν όπως κάνω και εγώ με αυτό το Μερκάμπα. Αυτό είναι το Μερκάμπα, αυτό που σας έδειξα, αυτό εδώ είναι το Μερκάμπα, έτσι. Για να ανοίξετε το Μερκάμπα πρέπει να ανοίξετε την καρδιά σας, να ανοίξετε το διαισθητικό, το τρίτο μάτι. Είπαμε ότι το τρίτο μάτι δεν βλέπουμε τίποτα, ούτε εξωγήινους, ούτε διάφορα πράγματα.
Δοκιμάστε να βρεθείτε πάνω από τα σύννεφα, να διαλογιστείτε, να καθίσετε ένα βράδυ μια μέρα με συννεφιά και ένα μεσημεράκι που θα είστε ήσυχοι, να μπορέσετε να ηρεμήσετε και να βρεθείτε πάνω από τα σύννεφα. Έτσι, είναι πολύ χρήσιμο αυτό, θα δείτε και θα πάρετε θάρρος. Σας εύχομαι τα καλύτερα, θα βιώνετε τα τσάκρα σας, τα κέντρα σας. Κάθε ένα που θα περνάτε θα κάνετε βαθιά αναπνοή και θα το βιώνετε. Αυτά έχω να σας πω, σας φιλώ και γεια σας.